ποια είναι η γνώμη σας για το Joker 2019. Πού να ξέρουμε το Joker. Το Joker αυτό που κληρώνει. Α, μπορεί αυτό. Μακριά από αυτά. Μακριά από τον τζόγο γενικά. Μακριά από τον τζόγο κανένας δεν κέρδισε. Καλησπέρα Κάπα, εφηπείτε ένα γεια σου Άουρελ. Όλοι είναι χαμένοι. Όλοι χαμένοι, χάνουν τις περιουσίες τους, καταστρέφονται. Και εγώ που έχω πάει πολλές φορές και παίζω κανένα Joker, τα λεφτά που χαλάω. Τα λεφτά μου πετάω για να τα παίρνουν οι λίγοι. Ευχαριστώ Είναι πολύ για το όλα χρόνο στημένα. σας κυρία Έφη και Γιώργο, να έχετε μια υπέροχη ημέρα και να σας έχει ο Θεός καλά. Καλή σας ημέρα με πολύ πολύ αγάπη. Γεια σου, ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε. Ναι, συμφωνώ. Όλα στημένα παιδί μου. Όλα στημένα. Εγώ είμαι τόσο... Κονομάνε αυτοί. Κονομάνε αυτοί. Που Δεν είδα κανέναν φίλο να κερδίσει. Δεν βρήκα κανέναν φίλο να κερδίσει από λαχείο. Να κερδίσει από Τζόκερ. Είναι όλα ψευτιά. Μακριά από αυτά. Και από τα φρουτάκια, παιδιά. Πολύ νεολαία παίζει τα φρουτάκια. Μακριά και αλάργα. Πάρτε τα ποδήλατα. Κλαρίνο κάνετε στα κάγκελια. Τι είπε? Κλαρίνο κάνετε τα καγγέλια. Τα λέω κι εγώ τα καγγέλια. Γιατί να μην τα πω κάτι. Κυρία Έφη έμπαινα και δεν έβγαινα. Ό,τι θυμάσαι χαίρεσαι. Ό,τι θυμάσαι. Έμπαινες και δεν έβγαινες. Να βγεις. Δεν και βγαίνω να λες. Καλά τους λες. Ναι. Κυρία Έφη ξέρετε ότι ο Ιτσον λιβρίζει τα θεία. Διάβολο είναι παιδιά, δεν είναι του Θεού αυτά τα πράγματα. Όλα αυτά τα τυχερά. Μακριά. Τέλος πάντων. Άμα δεν βρέξεις κόλο, ψάρια δεν τρως. Τι γνώμη έχετε για τον κύριο Μητσοτάκη, ρωτάει ένας. Τη γνώμη έχω τη χειρότερη. Γιατί έτσι? Γιατί δεν μας αγαπάει γι' αυτό. Φόρους, δουλεύουμε γι' αυτό να περνάει αυτός καλή ζωή, να πηγαίνει, να μαζεύει τα λεφτά, να... Έχω παίξει 5 κάπα πρώτο σκόρερ τον Ντετέι, τι να κάνω. Εξασφαλίσει και εμείς πληρώνουμε φόρους και τη φτώχεια που περνάει ο κόσμος. Τι καλό έχουμε δει από αυτόν τον άνθρωπο. Από τότε Βέβαια που βγήκε... τα προηγούμενα χρόνια ήταν χειρότερα με τον Τσίπρα. Ή όχι? Είπα εγώ ότι είναι ο Τσίπρας καλύτερος. Άλλος Ποιος χειρότερος. ήταν ο τελευταίος καλύτερος, ποιο κατά τη γνώμη σας? Η Νέα Δημοκρατία παλιά ήταν καλή. Κύρια EFH γιούξομα η κάρκινο πάγκρεας ψόλα. Μαλής. Τώρα δεν τους αναγνωρίζω. Έχουν βγει τόσο αντιπαθητικοί, ειδικά εκείνος ο Άδωνης. Μητσοτάκης, Άδωνης. Λέρες. Τα φιλιά μου από τεπελένη Αλβανίας. Φυλάκια στην Αλβανία. Η Αλβανία όλοι μ' ακούει, το ξέρω. Όλη η Αλβανία. Και μ' αγαπάει. Έχουμε πολλούς από Αλβανία. Τα χαιρετίσματά μας και από Αμερική έχουμε. Και από Σικάγο και από Αυστραλία. Φυλάκια στην Αυστραλία μου, την αγαπημένη μου Αυστραλία. ITSTA donate in Ipoli DINATAXAMILOS Δεν illegal. καταλαβαίνουμε τι λες, γράψε ελληνικά. Γράψτε ελληνικά, δεν είμαστε εμείς του ξενό. Με κάνουν εδώ, λένε δια... It's only σου δίνω λεφτά και απλά πες γεια σου χίλα. Γεια σου ρε χίλα. Το μεγαλύτερο όνειρο, ρωτάει, που θα θέλατε ακόμα να πραγματοποιήσετε? Το όνειρό μου είναι να μπω Κυρία Έφη χόρεψε το φέρτο του Άκυλα. Σε Αυτό λαϊκό είναι. σχήμα. σε λαϊκό σχήμα, ναι. Τι είναι αυτό? Σε κάποιους τραγουδιστές λαϊκούς.